18 μήνες πήρε στους Ουκρανούς και την SBU η κατάστρωση και εκτέλεση της επιχείρησης Παβουτίνα με την προσβολή τουλάχιστον 4 αεροπορικών βάσεων της ρωσικής αεροπορίας, ενδεχομένως και μιας πέμπτης. Αυτό συνεπάγεται από τις έως τώρα πληροφορίες αναφορικά με το εντυπωσιακό αυτό κτύπημα. Όπως αναφέρεται, οι πράκτορες της SBU μετέφεραν στη Ρωσία 150 FPV εξοπλισμένα με εκρηκτικές κεφαλές, εκ των οποίων τελικά εξαπολύθηκαν τα 116. Όταν το Κίεβο θεώρησε ότι ήταν η κατάλληλη στιγμή για να εκδηλωθεί η επίθεση, λίγο πριν την έναρξη των συνομιλιών στην Κωνσταντινούπολη μέσω των ρωσικών δικτύων, έδωσε την εντολή για το πολλαπλό κτύπημα.